τα εγγένεια του νέου υπερσύγχρονου εργοστασίου της έκανε μία από τις μακροβιότερες ελληνικές επιχειρήσεις, η εταιρεία Φιδάς, που παράγει τα υποδήματα Boxer. Η Υπουργός Εργασίας, κυρία Άννα Νταλάρα, τόνισε τη διπλή σημασία των εγγενείων. Γιατί σηματοδοτεί μια ακόμα μεγάλη επένδυση που θα συμβάλλει στην ανάπτυξη της ελληνικής οικονομίας. Είναι πολύ σημαντικό σε τέτοια γκρίζα και κρίσιμη εποχή να βλέπεις ένα καινούριο εργοστάσιο υψηλών προδιαγραφών, να βλέπεις μια μεγάλη βιομηχανία και να βλέπεις τη βιωσιμότητα αυτής της βιομηχανίας. Το νέο κτίριο, επιφάνειας 11.000 τετραγωνικών μέτρων, οικοδομήθηκε με τη συγχρηματοδότηση του Υπουργείου μέσω του Αναπτυξιακού Νόμου, στα πλαίσια της προσπάθειας να ενισχυθεί η ελληνική οικονομία και να δημιουργηθούν νέες θέσεις εργασίας. Οι προσκεκλημένοι ξεναγήθηκαν από την κυρία Φιδά στις εγκαταστάσεις του εργοστασίου, θαύμασαν το νέο μηχανολογικό εξοπλισμό και τα υποδήματα που έχουν μεγαλώσει 4 γενιές Ελλήνων.